Γεια σας! Σήμερα επέστρεψα με ένα βίντεο που μου ζητάτε πάρα πολύ, εδώ και τουλάχιστον 1,5 μήνα. Όταν είχα κάνει το βίντεο με τις 100 ερωτήσεις που ποτέ κανείς δεν ρωτάει, μία ερώτηση έλεγε αν είχατε ποτέ κάποια μεταφυσική εμπειρία. Απάντησα πως ναι, γιατί όντως είχα, και από τότε με βομβαρδίσατε κυριολεκτικά με μηνύματα για να κάνω ένα βίντεο και να σας μιλάω για αυτές μου τις εμπειρίες. Είχα σκοπό να το κάνω μέσα στο Νοέμβριο, που ήμουν λίγες μέρες μόνη μου στο σπίτι και είχα σκοπό βασικά να κάνω μια αναπαράσταση του τι έγινε. Αλλά μετά φοβήθηκα ότι μπορεί να βγει κωμικό και δεν το ήθελα να βγει κωμικό, γιατί αυτά που σας λέω είναι αλήθεια και δεν είναι μια βλάκα. Οπότε αποφάσισα να σας κάνω απλά μια αφήγηση του τι έγινε. Ας ξεκινήσω με το πρώτο περιστατικό, το οποίο συνέβη όταν ήμουν 16-17 χρονών. Ήταν χειμώνας, αυτό το θυμάμαι σίγουρα. Ήμουν μόνη στο σπίτι. Οι γονείς μου είχαν βγει και είχαν πάει κάπου με φίλους. Η αδερφή μου ήταν στη γιαγιά μου, το θυμάμαι και αυτό. Ήταν μικρή, δεν ήταν κανείς στο σπίτι. Ήταν κλειδωμένες όλες οι πόρτες, οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να το έκανε κάποιος αυτό. Ήταν βράδυ, ετοιμαζόμουν να μπω για μπάνιο, μπαίνω στο δωμάτιό μου και κάνω μια κίνηση που κάνω πάρα πολύ συχνά. Πετάω τις παντόφλες μου στον αέρα. Γιατί έτσι, γιόλο. Μπήκα μέσα και απλά πετάω τις παντόφλες, κάνω έτσι στον αέρα, τεινάζω και οι παντόφλες τεινάχτηκαν από την άλλη μεριά του κρεβατιού. Σβήνω το φως, τα θυμάμαι χαρακτηριστικά τις κινήσεις μου. Έσβησα το φως, έβαλα το κινητό μου να φορτίζει στο hall έξω από το μπάνιο και μπήκα στο μπάνιο. Την ώρα που ήμουν λοιπόν μέσα, το χειρούλι της πόρτας ήταν έτσι και κάνει τακ, τακ. Απλά ακούστηκε, δεν ήταν σαν κάποιος να προσπάθησε να το ανοίξει, γιατί το χειρούλι της πόρτας, γιατί το χειρούλι αυτής της πόρτας είναι πολύ σκληρό, ήταν σαν κάποιος να το ακούμπησε. Δεν έδωσα σημασία, αλλά απλά δεν έκλεισε καλά την ώρα που μπήκα για μπάνιο, λέω οκ. Κάποια στιγμή έχω βγει από το μπάνιο, είμαι όμως ακόμα μέσα, χτυπάει το κινητό μου, το οποίο ήταν απ' έξω. Βγαίνω, παιδιά, να πάρω το κινητό, μιλάω και τι βλέπω. Βλέπω τις παντόφλες αφημένες έξω από την πόρτα, με φορά έτσι σαν μόλις βγω να τις φορέσω. Παθαίνω ένα σοκ, κοιτάζω το δωμάτιό μου, το οποίο είναι ακριβώς απέναντι από την τουαλέτα, και βλέπω ότι το φως του δωματίου μου είναι αναμμένο. Μου σηκώνει την τρίχα εκείνη τη στιγμή, παθαίνω ένα σοκ, παιδιά. Όταν το σκέφτομαι και το θυμάμαι, λέω ποιος το έκανε αυτό. Τρέχω στο τηλέφωνο, στην κουζίνα, παίρνω τον παπά μου τηλέφωνο και τους λέω είστε ακόμη στην ταβέρνα? Και μου λένε ναι, γιατί? Και παιδιά, εκείνη τη στιγμή σβήνουν τα φώτα του σπιτιού, πέφτει το ρεύμα. Αρχίζω και τσιρίζω. Βγαίνω έξω στο μπαλκόνι και συνειδητοποιώ ότι όλη η γειτονιά έχει ρεύμα εκτός από το σπίτι μας. Η γιαγιά μου ήρθε από απέναντι, εγώ τσίριζα, ήμουν με τον μπουρνούζι, χειμώνα καιρό, τώρα δεν θυμάμαι Νοέμβριος-Δεκέμβριος τι μήνας ήταν. Έπαθα πάρα πολύ μεγάλο σοκ, η αλήθεια είναι. Κανείς δεν με πίστεψε εκτός από τη μαμά μου. Όλοι μου λέγαν έλα μωρέ Μαρία, δεν τα κατάλαβες καλά. Όχι, τα κατάλαβα πολύ καλά, ήμουν μεγάλο κορίτσι, δεν ήμουν μωρό, ήμουνα 17 νομίζω, δεν θυμάμαι ακριβώς πότε. Ήταν μια πάρα πολύ σοκαριστική εμπειρία. Η μαμά μου είπε και κάπως έτσι το ξεπέρασα, ότι ό,τι και αν ήταν αυτό, όπως και να το ονομάσουμε, αυτό το στοιχείο, πώς να το πω, που έκανε αυτή την πράξη, δεν ήθελε το κακό μου. Μου έφερε παντόφλες, ας πούμε, ήθελε το καλό μου, να μην βγω από το μπάνιο χωρίς παντόφλες, αλλά ήταν κάτι πάρα πολύ σοκαριστικό. Να ξέρεις ότι κάτι συμβαίνει μέσα στο σπίτι σου και ότι δεν είσαι μόνος σου. Αυτή η οντότητα, ας πούμε, πιστεύω και εγώ και η μαμά μου, ότι ήταν ο παππούς του μπαμπά μου, ο οποίος ζούσε μέσα στο σπίτι μας κάποτε, μόλις φτιάχτηκε. Δεν ξέρω και δεν θυμάμαι αν ο παππούς αυτός πέθανε μέσα στο σπίτι μας, αλλά ήταν ο μοναδικός από την οικογένεια που ήταν νεκρός και είχε ζήσει μέσα σε εκείνο το σπίτι εκείνο το διάστημα, οπότε υποθέτουμε ότι ήταν αυτός και από τη στιγμή που δεν ήθελε να μου κάνει κάποιο κακό.
Ελπίζω να μην παίρνετε για τρελή με αυτά που σας λέω, είναι αλήθεια. Συνεχίζω με το δεύτερο περιστατικό, το οποίο συνέβη τον Ιούνιο του 2014. Ήταν μόλις ένα μήνα και κάτι που είχε πεθάνει η γιαγιά μου και ήμουν στην κουζίνα και κάτι έκοβα, κάτι έφτιαχνα στον πάγκο, δεν θυμάμαι ακριβώς. Η μαμά μου είχε κατέβει κάτω στο παππού μου για να δει αν είναι καλά, χρειάζεται κάτι. Και ξέρετε πώς νιώθεις όταν κάποιος είναι στο ίδιο δωμάτιο με σένα, χωρίς να τον δεις. Ας πούμε, εγώ τώρα εδώ που κάθομαι να έρθει από πίσω η αδερφή μου, θα καταλάβω ότι ήρθε χωρίς να τη δω, γιατί θα νιώσω την παρουσία του μέσα στο δωμάτιο. Νιώθω λοιπόν μια παρουσία τριγύρω μου, κοιτάζω αριστερά-δεξιά και δεν είδα κανείς. Λέω εντάξει, η ιδέα μου ήταν. Και εκείνη τη στιγμή νιώθω κάτι σαν άγγιγμα, σαν αεράκι στο ζουβάρκο μου και μου μυρίζει η μυρωδιά της γιαγιάς μου, ένας συνδυασμός από την κρέμα που είχε για τα χέρια της που ήταν τριαντάφυλλο και της ναφθαλίνης που είχε στα ρούχα μέσα στη ντουλάπα. Και εκείνη τη στιγμή έχω κουκαλώσει πραγματικά, έχω κουκαλώσει. Είμαι σίγουρη και το ξέρω ότι ήταν η γιαγιά μου, ότι ήρθε να μου πει αντίο, γιατί όλοι ξέρουμε ότι για 40 μέρες αφού πεθάνει κάποιος συνεχίζει να βρίσκεται το πνεύμα του στη γη κοντά μας. Εγώ προσωπικά πιστεύω στο Θεό, δεν ξέρω αν εσείς πιστεύετε και το πιστεύετε όντως έτσι είναι τα πράγματα. Οπότε ήταν 2-3 μέρες πριν τα 40 της γιαγιάς μου και θεωρώ ότι ήρθε να με αποχαιρετήσει. Είχα και το όνομά της, οπότε πώς να με χαιρετήσει εμένα. Και όσο ανατριχιαστική και ήταν αυτή η εμπειρία, χάρηκα που την έζησα, γιατί βλέπω ότι όντως πρέπει να ισχύουν όλα αυτά που πιστεύουμε, όλα αυτά που μας λένε θρησκεία, γιατί μετά θάνατον ζωή και όλα αυτά, και θέλω να πιστεύω ότι υπάρχει μετά θάνατον ζωή και για όλους τους ανθρώπους που έχουμε χάσει και για εμάς που κάποια μέρα θα φύγουμε. Θέλω να πιστεύω ότι υπάρχει μετά και δεν είναι μόνο αυτό και ότι θα ξανασυναντηθούμε με όλους τους ανθρώπους που έχουμε χάσει. Αυτές είναι λοιπόν οι δύο μεταφυσικές εμπειρίες που έχω ζήσει. Η αλήθεια είναι πως δεν θα ήθελα να ζήσω άλλες, γιατί είναι αρκετά τρομακτικό το να συνειδητοποιήσω ότι όντως υπάρχουν άλλες οντότητες τριγύρω σου. Όχι πάντα, αλλά υπάρχουν, ότι δεν είναι ψέματα, ότι δεν τα βλέπουμε μόνο στις ταινίες. Εγώ πιστεύω, δεν ξέρω αν πιστεύετε κι εσείς. Θέλω να μου αφήσετε στα σχόλια κάτω και να μου πείτε αν είχατε κι εσείς κάποια εμπειρία. Αν ζήσατε κι εσείς κάτι τέτοιο σε κάποια περίοδο που χάσατε κάποιο αγαπημένο σας πρόσωπο ή οποιαδήποτε άλλη στιγμή. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να κάνετε subscribe, γιατί θέλω πάρα πολύ να φτάσουμε τους 5.000 συνδρομητές. Είμαστε κοντά. Δεν θέλουμε πολλούς. Καμιά 500 κάτι. Και έχω σκοπό να κάνω ένα πάρα πολύ ωραίο giveaway μόλις φτάσουμε τους 5.000. Οπότε να μου κάνετε subscribe και να πείτε και στους φίλους σας να μου κάνουν. Το άλλο πράγμα το οποίο θέλω να σας πω είναι να μου κάνετε οπωσδήποτε follow στο Instagram. Γιατί σε 13 ημέρες φεύγω ένα ταξίδι. Δεν σας λέω πού, αν το ξέρετε, το ξέρετε, μην με καρφώσετε στα σχόλια, αν έχετε καταλάβει που θα πάω. Αφήνω κάποια hints στο Instagram και στο Snapchat και σε αυτό το ταξίδι, κατά κύριο λόγο θα χρησιμοποιώ το Instagram. Θα ανεβάζω φωτογραφίες και στο Instagram Stories Videos, γιατί το Snapchat μου τρώει πάρα πολύ μπαταρία και δεν θα έχω τη δυνατότητα να φορτίζω το κινητό μου συνέχεια. Οπότε ακολουθήστε με στο Instagram, θα με βρείτε ως StyleBoss, όπως είναι και το όνομα του καναλιού μου. Θα έχω και το link στο κουτί με τις πληροφορίες και γιατί όχι, φυσικά να μου κάνετε like σελίδα μου στο Facebook, να με ακολουθήσετε στο Snapchat, θα βρείτε όλα μου τα social media κάτω στο κουτί όπως σας είπα με τις πληροφορίες. Το επόμενο θέμα για το οποίο θέλω να σας μιλήσω είναι το επόμενο μου βίντεο, το οποίο θα είναι ένα βίντεο με ακόμη μία συνταγή. Καταρχάς, ξέχασα να σας ευχαριστήσω για την τεράστια αγάπη που δείξατε στο βίντεο που έκανα με την πρώτη μου συνταγή. Εντάξει, δεν ήταν δικιά μου, αλλά ήταν μια νέα σειρά βίντεο. Θα το δείτε εκεί και θα καταλάβετε και σας εξηγώ τα πάντα. Δεν το περίμενα ότι τόσος πολλοί κόσμος
θα έφτιαχνε αυτά τα μπισκότα. Απίστευτο. Μου στέλνετε ακόμη φωτογραφίες, μου στέλνετε ακόμη snaps και μου λέτε φτιάξαμε τα μπισκότα σου. Και εγώ παθαίνω ένα σοκ γιατί δεν πίστευα ποτέ ότι εγώ θα φτιάξω κάτι και θα κάτσει ο άλλος να το φτιάξει κι αυτός. Τέλος πάντων, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας και θέλω λοιπόν να κάνω άλλη μια συνταγή. Σκεφτόμουν να κάνω μια αλμυρή συνταγή, η οποία θα είναι τέλεια, είναι πάρα πολύ εύκολη, δεν σας λέω ακόμα τι είναι, εννοείται, για να την κάνετε στο χριστουγεννιάτικο και στο πρωτοχρονιάτικο τραπέζι ως μεζεδάκι ας πούμε, και πιστέψτε με θα τρελαθούν όλοι, είναι πάρα πολύ εύκολη συνταγή, με 3-4 υλικά, αλμυρή, μουριά. Εγώ την κάνω σίγουρα μια φορά την εβδομάδα και την τρώω αυτή τη συνταγή, σε άλλη παραλλαγή βέβαια. Αυτή είναι μια νέα παραλλαγή που μου αρέσει πιο πολύ έτσι πως είναι στημένη. Οπότε θέλω πάρα πολύ να σας τη δείξω. Θέλω, αν όμως εσείς θέλετε γλυκιά συνταγή, να μου το αφήσετε σχόλιο από κάτω για να ξέρω και εγώ τι να κάνω. Οπότε σας ευχαριστώ ξανά που είδατε αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram, Snapchat, στο Twitter δεν μπαίνω πια, σε αυτά τα τρία. Ξέχασα ρε παιδιά, να δείτε και το blog μου, εννοείται να δείτε και το blog μου, στο οποίο σας έχω ανεβάσει μια πάρα πολύ ωραία λίστα με προτάσεις για δώρα από ένα e-shop το οποίο ψωνίζω πάρα πολύ συχνά. Χθες μάλιστα έκανα και μια παραγγελία με κάτι παπούτσια τα οποία υπομονώ να έρθουν, πάρα πολύ υπομονώ να έρθουν. Αυτό, σας αφήνω το link στο κουτί με τις πληροφορίες και στο πρώτο δημόσιο σχόλιο, να μπείτε να δείτε και να πάρετε ιδέες αν θέλετε. Θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα με ένα νέο βίντεο. Bye!